Και πιστεύουμε ότι όλα τα παιδιά του κόσμου χρειάζονται δασκάλους. Γνωρίζετε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει παγκόσμια έλλειψη σχεδόν 2 εκατομμυρίων δασκάλων. Και το 1 εκατομμύριο απευθύνεται μόνο στην Αφρική. Ότι 61 εκατομμύρια παιδιά δεν έχουν τη δυνατότητα να φοιτήσουν στο σχολείο. γνωρίζετε ότι υπάρχει σοβαρή έλλειψη Σε σχολεία, υποδομές, δασκάλους και Αρκετοί τωρινοί δάσκαλοι είναι απλώς από αυτή τη γυμνασίων. 114 χώρες έχουν σοβαρά προβλήματα. με την έλλειψη εκπαιδευτικού προσωπικού. Και όσες χώρες έχουν εκπαιδευτικό προσωπικό, αντιμετωπίζουν πρόβλημα με την αναλογία δασκάλων μαθητών. Σε αρκετές χώρες της Αφρικής η αναλογία είναι Ένας δάσκαλος προς 100 μαθητές, και αυτή είναι καλή περίπτωση. καθώς σε χώρες όπως η Δημοκρατία του Τσάντ για κάθε ένα δάσκαλο αντιστοιχούν 1815 παιδιά. Πώς μπορεί να βρεθεί λύση σε όλα αυτά τα προβλήματα? Η αλήθεια είναι ότι δύσκολα θα βρεθεί λύση. Αλλά όταν είμαστε όλοι μαζί, τίποτα δεν είναι ακατόρθωτο. Μπορείς και εσύ να βοηθήσεις ασκώντας πίεση στις κυβερνήσεις. Για να τηρήσουν τις συμφωνίες που έχουν υπογράψει σε σχέση με την παιδεία. Πώς μπορείς να ασκήσεις πίεση στις κυβερνήσεις? Παίρνοντας μέρος σε παρόμοιες εκστρατείες αλληλεγγύης. Επίσης, μπορείς να στηρίξεις μη κυβερνητικές οργανώσεις που έχουν ως κύριο μέλημα Την ανασυγκρότηση και την οικοδόμηση της παιδείας. Μπορείς και εσύ να γίνεις μέρος του αύριο.